πυρετώδεις οι προετοιμασίες για το Φόρουμ Ανάπτυξης 2007. Το περίπτερο του ΙΕΚΒΕΡΓ έχει ήδη στηθεί και οι υπεύθυνοι είναι έτοιμοι, συμμετέχοντας στο 10 ετών πλέον Money Show, να βρεθούν κοντά σε όσους θέλουν να ακολουθήσουν τα βήματα της εκπαίδευσης. Πλέον είμαστε πάνω από 45 χρόνια στην εκπαίδευση, στην επαγγελματική, με συνεχόμενα εξελισσόμενους τομείς και βεβαίως πλέον κάτω από την ομπρέλα του εκπαιδευτικού συγκροτήματος Βέργη έχουμε πολλούς φορείς, πολλά αντικείμενα. Να τους αναφέρω ονομαστικά ως Beauty College που μιλάμε για εκπαίδευση αισθητική σταχύρυθμη, ως η ΕΚΒΕΡΓΗ, κλασικό γνωστό απόφοιτοι λυκείου για να μπορέσουν να βρουν θέσεις στην αγορά εργασίας. Υπολογιστές με το Versys Rock, τεχνοπαιδεία είναι η νέα μας εξέλιξη στην εκπαίδευση μικρών και ξένες γλώσσες. Άρα έχουμε μια μεγάλη ομπρέλα που συνεχώς εξελίσσεται και θα περιμένετε και τα νέα μας από Μάιο. Οι εποχές είναι δύσκολες, οι απαιτήσεις μεγάλες και ο ανταγωνισμός για μια θέση χτυπάει κόκκινο. Έτσι, όπως έχει διαμορφωθεί η επαγγελματική πραγματικότητα, το ΙΕΚΒΕΡΓ προσπαθεί εδώ και 45 χρόνια να παρέχει ό,τι χρειάζεται ο εργαζόμενος, ο νέος και ο μαθητής, έτσι ώστε να του εξασφαλίσει τα εχέγγυα για το μέλλον. Έχει περάσει η εποχή που με ένα χαρτί ή με μία απλή βασική γνώση μπορούσαμε να κάνουμε οτιδήποτε. Όχι απλά εξειδικευσή, αλλά πλέον μιλάμε για long life learning, δηλαδή συνεχόμενη εκπαίδευση και κατάρτιση κατά τη διάρκεια όλης μας της ζωής. Άρα, όντας εδώ, από μικρά παιδιά μέχρι επιχειρήσεις, μέχρι στελέχη και 40 χρονών σήμερα, πρέπει να εκπαιδευτούμε και να εκμεταλλευτούμε και τα περαιτέρω δεδομένα της τεχνολογίας. Είμαστε εδώ για να καλύψουμε αυτές τις ανάγκες και να απαντήσουμε όλες τις ερωτήσεις με πολύ χαρά. Στο Φόρουμ Ανάπτυξης 2007 που ξεκινά αύριο, οι συμμετοχές τόσο συνεδριακές εκδηλώσεις με προσκεκλημένους και ομιλητές από όλο το φάσμα του κοινωνικο-οικονομικού χώρου, όσο και οι εκθέτες έχουν ως στόχο το Φόρουμ Ανάπτυξης 2007 να βοηθήσει στην ανάπτυξη και την πρόοδο της περιοχής. Φιλοδοξούμε και νομίζουμε ότι είναι χρήσιμο η παρουσία τους να παραβρεθούν όλοι οι πολίτες της Πάτρας. Θα έχουν να βρουν κάτι χρήσιμο για τη δουλειά τους, για τους ίδιους. Η φετινή διοργάνωση, η 10η στη σειρά, έχει ένα πλουσιότατο πρόγραμμα που αφορά όλους. Το Φόρουμ Ανάπτυξης ανοίγει τις πύλες του αύριο στις 10 το πρωί και μέχρι την Κυριακή στις 10 το βράδυ, 25 2ώρες συνεδριακές εκδηλώσεις, 120 και πλέον εισηγητές, 24 και πλέον εκθέτες από σημαντικούς φορείς και επιχειρήσεις θα είναι εκεί για να μεταλαμπαδεύσουν γνώσεις και εμπειρίες σε όλους.